φίλος ο Expert, όλα cool, απλά στο μικρόφωνο αγριεύουν λίγο τα αγοράκια, έτσι πάει συνήθως. Ελάτε να κάνουμε τη φάση αν θέλετε. Κάτσε λίγο πολύ μπροστά. Κορώνα διαλέγει ο δικός μου. Και τρώει πακέτο, έρχεται γράμματα. Παρ' όλα αυτά αρχίζει πρώτος. Μικρόφωνο. Τιμάης πανέτοιμος και οπλισμένος. 40 δευτερόλεπτα. Πήγαμε! Είστε εδώ ρε! Ήταν εσπεριά κορώνα, δεν ήθελε τα χρέματα. Τόσα απλά τα πράγματα, σου σκίσω τα ράματα. Γάματα μαλλιάκα, χώνα μέχρι τα χαράματα. Από αυτό το πρόβλημα θα φύγεις με κλάματα. Όποια τα κατσάν έχεις να πεις, δεν θίγομαι. Στο live του πλάτη σας κάτω γκρουπο φωνάζω ευθύνομαι. Κι αυτό είναι αλήθεια, μέσα τα σπίτια. Γιατί τον απατάρο αδερφές έγινε συνήθεια. Μαλάκα στέκαρε, εδώ το τόμινο. Που είχε κοκαλώσει στο μπάζι με τον επώνυμο. Μαλάκα στέκαρε, είναι μαρτύριο. Θα σε γαμίσω πως σε γάμαγα και στο εισιτήριο. Μετά από αυτό το ρap περνάς στο δικαστήριο. Ποιος μάρτυρας σου ο Θεός είναι μαρτύριο. Όπως είχε πει, μαλάκα κλασικά. Εγώ να δεν κατάλαβα πρώτα μίλα ελληνικά. Οκ. Είστε εδώ ρε! Πάμε λίγο. Ένα, δύο. Είσαι έτοιμος το αν. Άκου. Άκου κάτι, θα σου φανεί απλό. Αυτό δεν είναι ο one, μα και είναι μηδενικό. Άντε γαμίσου, μαλάκα θες να φωμαρώ. Ποιο one, μαλάκα αυτό είναι ένα νούμερο. Καταρχάς μια καλησπέρα. Τον κύριο στη μούρη πας και είναι άσπρη μέρα. Πώς σου φαίνεται αυτό, καμημένε θα μου πεις ότι κι αυτό ήταν γραφτό. Μου λες για πάντηλο ότι είναι μαρτύριο. Το ξέρω, τον γάμισα μες στο χιτήριο. Και μετά του λέω για τα ράματα. Μαλάκα είσαι χαμένος, ακόμα και στα γράμματα. Πάρε τώρα το κούλο, πώς σου φαίνεται αυτό μαλάκα. Τώρα πάω στα κούλο. Έλα κοντά μας θέλεις να μου απαντήσεις. Μικρόφωνο να πάρεις, άσε κάτι να γλύσεις. Κυρίες και κύριοι, έχουμε σκληρό ανταγωνισμό εδώ πέρα. Πέφτουνε κορμιά στο πεδίο μάχης του DHHFM Battle. Πάμε για την απάντηση. Έχουμε άλλα 40 δεύτερα. Ένα, δύο. Χέρια πάνω, είπα χέρια πάνω. Χέρια πάνω. Σ' αυτό το πάτημα εγώ δεν τα απεξάνω. Δεν είσαι απ' την Αθήνα. Δεν είσαι απ' την Αθήνα. Μοιάζεις απ' την καρδίτσα. Τι που είμαι μαύρος. Βάλες το ρατσισμό τον κόλλο σου παλιό φασίστα. Το παίζει κάποιος. Ηχογράφησε 2 tracks κοντά λάθος και μαλάκα εγώ δεν γράφω με τον Αυτά είναι αυτοσχεδιασμένα, δεν είναι κουκλέ. Έχασα μαλάκα μου, λίγο το πάσιμο. Να πάω στην Αθήνα θα φημερεύει το θριάσιο. Πήγε από το μαλάκα, προβλέψε στη σκέψη. Το μυαλό μου δεν παίζει να σε μπερδέψει. Βασικά παίζει, σε καρεδόμα κάτι παίζει. Τι έγινε μαλάκα μου, το έχω πιάσει. Τρέχει σαν μια σκύλα τώρα μάγκα μου δηλάσει. Τσεκάρε εδώ πέρα μαλάκα, είμαι ο εχθρός σου. Τι λίγο το πούτο μου όλο πάνω στο λαιμό σου. Πάμε να δούμε για την απάντηση από τον Ντόμινο. Είστε εδώ ρε! Πάμε λίγο. Λοιπόν μαλάκα, είσαι ο πρώτος στη λίστα. Είναι πιο κολλημένος και από Windows Vista. Ανέ καμίσου τώρα πως σου φάνηκε. Το freestyle δυνατό και ο βλάκας τράπηκε. Έτσι πάει, μαλάκα σαν σκόπιση. Γουστάρεις μάγκα το λόρι να το σκόπιση. Το κάνω όμως, το βρίσκω πάνω στο ρυθμό. Εγώ το κάνω μάγκα, απλά το περπατώ. Το ξέρω, μαλάκα είναι αφέψιμο. Κι αυτά πολλά τσικούρια μάγκα του ώρα που ήρθε ρέψιμο. Το έχει χάσει πουτάνα. Πώς σου φαίνεται αυτό παλιό γαμημένη πακλάνα. Τώρα σου δίνω 2 όλα μαλάκα και τώρα αυτό πώς σου φάνηκε.
μαλάκας απέναντι μου τώρα που ήρθε και κοντροστάθηκε. Κάμισε το μαλάκα τώρα γιατί κουστάρω μάγκα κάνεσαι. Και κάτσε πάνω στο ηχείο μαλάκα μου γιατί φτιάχνεσαι. Οκ. Πολύ ζωντάνια, πολύ δύναμη πάνω στη σκηνή. Έχει ανάψει το πράγμα για τα καλά και καλά κάνει γιατί φτάνει στον τελικό. Και εξαρτάται από εσάς όλους εδώ πέρα ποιον θα στείλουμε. Οπότε, σας ρωτώ, το One ή το Domino. Οκ, say no more. Ο Domino πάει στο τελικό. Ο One ήταν πολύ καλός, ευχαριστούμε.